Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Greek Stories εδώ στο Hellenic TV με τον Αυγουστίνο, όπως κάθε Δευτέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά πάρα πολύ κόσμο, τον στρατό. Καλησπέρα, Χρήστο. Χρήστος Μεσαρετζίδης, ο οποίος είναι ταξίαρχος αναποστρατεία. Σωστά. Του νομικού σώματος, χρόνια στρατολογία και έχει τη δικιά σου συμβουλευτική εταιρεία και εκπροσώπηση για θέματα στρατολογίας, σωστά. Πολύ σωστά. Για χαρά τα θυμήθηκα. Σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες Ήρθες από την Αθήνα μόνο για την εκπομπή, δηλαδή αυτό είναι φοβερό. Ακριβώς. Γιατί έχω εδώ και καιρό συναστραφεί και συνεργαστεί με αρκετούς Έλληνες που ζουν εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, οι οποίοι αντιμετωπίζουν πολλά ζητήματα διαφορετικής φύσης με το στρατό. Και ξεκίνησα μαζί τους και με τον καθένα χωριστά, εννοείται, με την γραπτή καταρχήν ενημέρωσή τους για να έχουν μια αξιόπιστη πληροφόρηση, να το θέσω πιο σωστά. Και βέβαια κάποιους από αυτούς τους έχω εκπροσωπήσει στο προξενικό γραφείο εδώ στο Λονδίνο, επειδή ήδη δεν μπορούσαν για δικούς τους λόγους να παραστούν. Και το τι είναι λοιπόν το GR Army, σε ποιους απευθύνεται, τι κάνει, πώς βοηθάει τους Έλληνες. Πότε το έφτιαξε αυτό το GR Army? Πολύ πρωτοποριακό, θα έλεγα. Το GR Army, καταρχήν να ξεκινήσω και να πω ότι είναι κάτι μοναδικό σε παγκόσμια κλίμακα. Δεν υπάρχει κάτι ανάλογο σε όλο τον κόσμο που να είναι δηλαδή ιδιωτικού δικαίου και να ασχολείται σε τόσο βαθιά επίπεδα υποστήριξης των Ελλήνων σε όλο τον κόσμο και φυσικά στο Ηνωμένο Βασίλειο. Το GR Army ξεκίνησε ως μια ιδέα, επειδή πριν από κάποια χρόνια, το 2008 μέχρι το 2011, υπηρέτησα ως το λόγος Αμερικής Καναδά στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη. Και επειδή αντιμετώπισα καθημερινά πάρα πολύ μεγάλη προσέλευση Ελλήνων, αλλά και τηλεφωνήματα, τα οποία έπρεπε να τα απαντήσω, μου γεννήθηκε η ιδέα λοιπόν να ανοίξω ένα γραφείο όπου θα μπορεί ο Έλληνας σε όλο τον κόσμο και εδώ να απευθύνεται όταν δεν μπορεί να επικοινωνήσει είτε με τη στρατιωτική του υπηρεσία είτε με την προξενική του αρχή και να μπορεί να έχει μάλιστα αξιόπιστη ενημέρωση, το ίδιο δυνατή, το ίδιο αξιόπιστη, σαν να την παρήχε η στρατιωτική του υπηρεσία. Επειδή είμαι του χώρου, επειδή έχω ασκήσει τα στρατολογικά ζητήματα, τα καθήκοντα αυτά για 31 χρόνια, πλέον έχω γνωρίσει τα πάντα, έτσι, και αυτό θέλω να το βγάλω και προς τα έξω, δηλαδή να έχουν την υποστήριξη που χρειάζονται, όποτε τη χρειάζονται, όλο το 24ωρο, όλο το χρόνο, ακόμα και τις αργίες. Πώς μπορεί ο κόσμος ενδιαφερόμενοι να επικοινωνήσουν μαζί σου? Οι τρόποι που μπορούν να επικοινωνήσουν είναι καταρχήν ιντερνετικά. Έχεις μεγάλη παρουσία στο διαδίκτυο, αυτό θα έλεγα. Ακριβώς. Υπάρχει το website, το οποίο είναι το www.grarmy.com. Μπορούν μέσα από εκεί, επειδή υπάρχει υποσελίδα επικοινωνίας, να με βρουν μέσω εκεί. Τηλεφωνικά οπωσδήποτε, αυτοπρόσωπα με επαγγελματικά ραντεβού που κλείνουμε στον ελλαδικό χώρο κυρίως, αλλά και εδώ όταν έρχομαι και εκπροσωπώ κάποιους Έλληνες, τις μέρες που είμαι εδώ το ανακοινώνω έγκαιρα και μπορώ να συναντήσω κόσμο και εδώ που θέλει να ρωτήσει και να μάθει πράγματα το ίδιο αξιόπιστα με αυτά που θα μάθαινε αν πήγαινε στη στρατιωτική υπηρεσία. Οπότε για τους μόνιμους κάτοικους εξωτερικού τι συμβαίνει? Εγώ ξέρω πάρα πολύ κόσμο ο οποίος έχει κάνει τις σπουδές του στην Ελλάδα, έχει πάρει κάποια αναβολή λόγω σπουδών στην Ελλάδα, μετάχεται στο Ηνωμένο Βασίλειο, ίσως να πάρει και κάποια έξτρα αναβολή για λόγω μεταπτυχιακών σπουδών και μετά τι γίνεται, μετά τους κυνηγάνε, εγώ αυτό ακούω. Από πού να τα αρχίσουμε, δεν ξέρω. Ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις ανάλογες, αλλά η κατάληξή τους έχει διαφορετική κατεύθυνση πολλές φορές. Είναι κάποιοι οι οποίοι διακόπτουν σπουδές και συνεχίζουν να διαμένουν εδώ εργαζόμενοι. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θέλουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους και θέλουν να δουν μέχρι πού μπορούν να φτάσουν από πλευράς αναβολών. Είναι κάποιοι οι οποίοι βγαίνουν ανυπότακτοι μοιραία για διάφορους λόγους. Πώς μπορείς να βγεις ανυπότακτος? Ανυπότακτος μπορείς να βγεις όταν λήξει η αναβολή σπουδών σου. Ναι. Δεν έχεις το δικαίωμα ενδεχομένως να πάρεις άλλη αναβολή. Για περισσότερες σπουδές. Οπότε εκεί μοιραία θα σε καλέσουν στρατιώτη και αν δεν προβάλλεις νόμιμους λόγους μη κατάταξης, βγαίνεις πλέον ανυπότακτος. Οπότε δηλαδή είμαι εγώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, έχει τελειώσει αναβολή μου, έχω βρει μια δουλειά, δουλεύω κανονικά και μου έρχεται το χαρτί
να καταταγώ στο στρατό στην Ελλάδα. Mm-hmm. Και δεν πάω. Εφόσον δεν δικαιούσε περαιτέρω αναβολής, τότε γνωρίζεις ότι η μοιραία θα κηρυχθείς σαν υποταξία με τις συνέπειες που ορίζει ο νόμος. Ναι. Και από εκεί και πέρα ψάχνεις να δεις εναλλακτικές λύσεις, είτε μεσοπρόθεσμες είτε μακροπρόθεσμες, ναι, δηλαδή σε βάθος χρόνου, που θα μπορούσες να τακτοποιηθείς με άλλο τρόπο. Δηλαδή, ως μόνιμος κάτοικος εξωτερικού, ή αν υπερβείς το 33ο έτος ηλικίας σου που έχεις δικαίωμα εξαγοράς, αφού υπηρετήσεις πρώτα 20 μέρες πραγματική υπηρεσία σε κάποιο στρατόπεδο στην Ελλάδα. Ναι, πρέπει να κάνεις 20 μέρες πραγματική θητεία. Ουσιαστικά 2 εβδομάδες είναι έτσι αυτό, περίπου, γιατί μετά παίρνεις μια διούλα για να τακτοποιήσεις τα θέματα εξαγοράς. Και αφού εξαγοράσεις, πλέον θεωρείς ότι έχεις υπηρετήσει πλήρως τις στρατιωτικές υποχρεώσεις. Και πόσους μήνες εξαγοράζεις, αφού... Αυτό εξαρτάται από την περίπτωση του καθενός. Ναι. Αυτά είναι πράγματα που τα υπολογίζουμε εμείς. Δηλαδή, αν θα υπηρετούσε πλήρη θητεία, θα εξαγοράσει το υπόλοιπο από πλήρη θητεία. Αν θα υπηρετούσε μειωμένη θητεία, θα εξαγοράσει το υπόλοιπο από μειωμένη θητεία. Είχες πει για μακροπρόθεσμες λύσεις και μεσοπρόθεσμες λύσεις. Ποιες είναι αυτές? Η μεσοπρόθεσμη είναι πολλές φορές μία λύση η οποία αφορά το 33ο έτος της ηλικίας, ναι, που συνήθως έρχεται αρκετά νωρίς για κάποιους που θέλουν να συμπληρώσουν προϋποθέσεις 11 ετίας, ας πούμε, ως μόνιμη κάτοικοι εξωτερικού και είναι ήδη κάποιας ηλικίας. Άρα πρώτα έρχεται το 33ο έτος της ηλικίας και είναι πιο κοντά στο να οδηγηθούν σε μια οριστική λύση. Και μακροπρόθεσμα είναι ο χαρακτηρισμός ως μόνιμος κάτοικος εξωτερικού που θα πάρει την αναβολή του μονίμου κάτοικου εξωτερικού πια. Ναι. Θα είναι legal person στην Ελλάδα. Οπότε δηλαδή μέχρι να γίνεις μόνιμος κάτοικος εξωτερικού μπορείς να είσαι ανυπότακτος. Πώς λειτουργεί αυτό? Ο ανυπότακτος είναι μια κατάσταση μη νόμιμη, ναι, που μπορεί να είναι όσο διαρκεί η στρατεύσιμη ηλικία σου. Δηλαδή μέχρι τα 45 χρόνια που έχεις υποχρεώσει στράτευσης. Ναι. Μετά τα 45 ούτως ή άλλως δεν σε καλούν για στράτευση. Ναι. Βέβαια, οι συνέπειες μιας ανυποταξίας, οι ποινικές, ναι, συνεχίζουν να υπάρχουν. Έτσι, εδώ θέλει προσοχή. Τα στατολογικά είναι που σταματούν να σε απασχολούν, δηλαδή το να υπηρετήσεις. Οπότε η ανυποταξία είναι κάτι το οποίο, αν δεν το τακτοποιήσεις κάποια στιγμή με κάποιο τρόπο, παραδείγματος χάρη ως μόνιμος κάτοικος εξωτερικού ή υπερβαίνοντας το 33ο έτος της ηλικίας σου, παράδειγμα, και πηγαίνοντας δηλώνοντας ότι θέλεις να κάνεις 20 μέρες και να εξαγοράσεις το υπόλοιπο, φεύγεις από την κατηγορία της ανυποταξίας. Αν δεν χρησιμοποιείς ένα από τους δύο αυτούς τρόπους, η ανυποταξία συνεχίζει να υφίσταται. Okay. Έτσι. Και άρα έχει συνεπάγεται κάποιες απαγορεύσεις εξόδου από τη χώρα. Ισχύει αυτό ότι άμα είσαι ανυπότακτος μπορείς να... ότι έχει αλλάξει ο νόμος τα τελευταία χρόνια και μπορείς να επισκεφτείς την Ελλάδα μέχρι και ένα μήνα? Εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι διακρίνουμε δύο κατηγορίες ανυποτάκτων. Mm. Τους ανυπότακτους εσωτερικού, δηλαδή αυτούς που ζουν στην Ελλάδα ή που η στρατολογική υπηρεσία δεν γνωρίζει επίσημα ότι ζουν εκτός Ελλάδας. Ναι. Δηλαδή κάποιος μπορεί να ζει στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά μην έχει κάνει ενέργειες να το δηλώσει στη στρατολογική του υπηρεσία. Οπότε η στρατολογική υπηρεσία δεν γνωρίζει επίσημα ότι αυτό το πρόσωπο ζει εκτός Ελλάδας, ναι, και τον θεωρεί αρχικά ως ανυπότακτο εσωτερικού. Όταν λοιπόν η μία κατηγορία είναι αυτή, η δεύτερη κατηγορία είναι οι ανυπότακτοι εξωτερικού, που είναι αυτοί οι οποίοι ως ανυπότακτοι κάνουν τις ενέργειες μέσω της προξενικής τους αρχής και δηλώνουν την κατοικία τους στη χώρα που βρίσκονται. Το Ηνωμένο Βασίλειο, για παράδειγμα. Το Ηνωμένο Βασίλειο, παραδείγματος χάρη. Και η στρατολογική υπηρεσία, μόλις λάβει από την προξενική αρχή μια συγκεκριμένη ειδοποίηση, ναι, βεβαίωση, τους καταχωρεί στο μηχανογραφικό σύστημα των στρατολογικών υπηρεσιών και πλέον είναι επίσημα χαρακτηρισμένοι ως ανυπότακτοι εξωτερικού. Τότε, ναι, έχουν το δικαίωμα αυτή η κατηγορία να επισκέπτονται την Ελλάδα και να παραμένουν εκεί μέχρι 30 μέρες το χρόνο, συνεχόμενα ή τμηματικά. Και τώρα η αλήθεια είναι, βλέπει κανείς πότε μπαίνεις και πότε βγαίνεις στην Ελλάδα? Αυτή είναι η ερώτηση που κάνουν όλοι. Αυτό είναι ένα εύλογο ερώτημα. Εμείς πάντα συμβουλεύουμε για λόγους ποικίλους, τους οποίους ακόμα και εμείς δεν μπορούμε να αποδιορίσουμε, να σφραγίζουν το διαβατήριό τους, εφόσον ταξιδεύουμε διαβατήριο, να ζητούν να σφραγίζεται, διότι αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αργότερα και στην υπόθεση του μονίμου κατοίκου εξωτερικού για πολλούς από αυτούς. Οπότε εκεί θα φαίνεται με τις σφραγίδες που έχουν μπει ότι δεν υπερέβησαν τους 6 μήνες παραμονή στην Ελλάδα, γιατί οι 6 μήνες ισχύουν για τους μονίμους κατοίκους, ναι, να μην υπερβούν τους 6 μήνες παραμονή στην Ελλάδα, για να μην χάσουν την ιδιότητα. Άρα εκεί θα φανεί στα διαβατήρια με τις σφραγίδες ότι έμπαιναν και έβγαιναν από τη χώρα σε
σύντομο διάστημα και άρα δεν υπερεύησαν όλα αυτά τα χρόνια τους 6 μήνες παραμονή στην Ελλάδα. Άρα είναι χρήσιμη αυτή η ενέργεια. Αυτό δεν το ήξερα, δηλαδή να ζητάς. Ναι, εμείς το συμβουλεύουμε αυτό. Ναι. Αλλά σε κάθε περίπτωση, επειδή δεν ελέγχουν σίγουρα τα διαβατήρια και τη στατολογική κατάσταση και τα διαβατήρια, εμείς απλά τους μεταφέρουμε τι ορίζει ο νόμος. Η πρακτική μέσα από τις αρμόδιες υπηρεσίες, από τα αεροδρόμια, έτσι, από τους σταθμούς υποδοχής των Ελλήνων, δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς λειτουργούν ή δεν μπορούμε να το διασφαλίσουμε κάπως. Ακριβώς, γι' αυτό. Άρα σε κάθε περίπτωση τους συμβουλεύουμε να κάνουν αυτό που ορίζει ο νόμος. Οπότε, Χρήστο, όλες αυτές τις διαδικασίες τώρα που με περιέγραψες, μπορεί να τις αναλάβει το γραφείο, σωστά. Δηλαδή, για να μεταφερθείς, ας πούμε, και να είσαι μόνιμος κάτοικος, ανυπότακτος εξωτερικού, για να ενημερώσει στρατολογία, μπορεί κάποιος να εξοδιοτήσει εσένα και να πας και να. Στην περίπτωση της συγκεκριμένη των ανυποτάκτων, αυτό δεν μπορούμε να το αναλάβουμε, γιατί δεν γίνεται αποδεκτό από τις προξενικές αρχές. Επειδή η ανυποταξία είναι ένα διαρκές έγκλημα, είναι ιδιαίτερης βαρύτητας, αδίκημα, στο στρατιωτικό ποινικό κώδικα, οι προξενικές αρχές ανά τον κόσμο θέλουν οι ίδιοι οι ενδιαφερόμενοι να προσέρχονται με κάποια δικαιολογητικά που είναι λίγα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αλλά μπορείς να τους βοηθήσεις να βρεις τα δικαιολογητικά. Εμείς μπορούμε να τους ενημερώσουμε για αυτά, έτσι, και να τους πούμε τι πρέπει να κάνουν. Αλλά εκεί δεν γίνεται εκπροσώπηση, γιατί σε ορισμένες περιπτώσεις στρατολογικές, όπως είναι και για περιπτώσεις υγείας που παρουσιάζονται σε στρατιωτικούς γιατρούς, στρατιωτικό νοσοκομεία, πρέπει να είναι ο ίδιος ο ενδιαφερόμενος. Δεν μπορούμε να τους εκπροσωπήσουμε. Είναι ιδιαίτερης βαρύτητας. Τι τώρα λες για υγεία, τι ισχύει για τους Έλληνες του εξωτερικού οι οποίοι αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας? Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο και συχνό φαινόμενο. Και ποια είναι αυτά τα προβλήματα υγείας που θα αποτρέψουν κάποιον να πάει στο στρατό? Λοιπόν, εδώ στα θέματα υγείας διακρίνουμε δύο περιπτώσεις ενεργειών, δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία, μιλάμε για τους Έλληνες που ζουν έξω πάντα, έτσι. Είναι η επιλογή τους να ταξιδέψουν Ελλάδα και να μπουν στη διαδικασία των ευρισκόμενων στον ελλαδικό χώρο για να περάσουν την διαδικασία των γιατρών, και είναι η κατηγορία των υπολείπων, η επιλογή του να ακολουθήσουν αυτή τη διαδικασία των γιατρών, της υγειονομικής τους εξέτασης δηλαδή, μέσω της αρμόδιας προξενικής αρχής. Μέσω του Ηνωμένου Βασιλείου δηλαδή. Ναι, δηλαδή αυτοί που ζουν στο Λονδίνο, μέσω του προξενικού γραφείου του Λονδίνου. Αυτοί που ζουν στην περιοχή του Μπέρμιγχαμ ή οπουδήποτε άλλο, στο αρμόδιο προξενικό γραφείο ή προξενική αρχή. Επομένως, στην πρώτη επιλογή μπορεί ο Έλληνας να ταξιδέψει από εδώ, να προτιμήσει να το κάνει αυτό. Είναι και να βρει ένα γιατρό στην Ελλάδα, ας πούμε. Να βρει ένα γιατρό στην Ελλάδα, να γνωματεύσει για την πάθηση που επικαλείται, σωματική ή ψυχική, η οποία θα περιγράφεται μέσα με συγκεκριμένες ορολογίες, γιατί πρέπει να λύσει συγκεκριμένα πράγματα μέσα. Στην Ελλάδα αυτό οι γιατροί το ξέρουν. Τι γίνεται όμως με το Ηνωμένο Βασίλειο? Ως επιτοπλίστων. Ναι. Δεν το ξέρουν όλοι. Άρα εδώ τι γίνεται ακόμα? Αυτό είναι κάτι το οποίο πάλι τους συμβουλεύουμε για αυτό, τι πρέπει να πούν στο γιατρό, να γράψει. Αυτά είναι θέματα που, επειδή περιγράφονται μέσα σε κανονισμούς, εμείς ήδη τα γνωρίζουμε και τους συμβουλεύουμε γι' αυτό. Σε κάθε περίπτωση παίρνουν ένα χαρτί από τον γιατρό στην Ελλάδα και ξεκινούν μια διαδικασία μέσω του αρμόδιου φρουραρχείου, του τόπου διαμονής τους στην Ελλάδα, τη διεύθυνση δηλαδή που έχουν δηλωμένη στη στρατολογία ως τόπο διαμονής τους στην Ελλάδα. Κινούνται λοιπόν μέσω του αρμόδιου φρουραρχείου του τόπου διαμονής και παραπέμπονται στο στρατιωτικό νοσοκομείο να εξεταστούν από γιατρό της ειδικότητας, ο οποίος θα εισηγηθεί για την πάθηση, ότι κρίνει ότι χρήζει ετήσιας αναβολής το συγκεκριμένο άτομο για λόγους υγείας. Αυτή η γνωμάτευση επιστρέφει ο ενδιαφερόμενος στο φρουραρχείο, εκδίδεται μια γνωμάτευση από εκεί, κατατίθεται στη στρατολογική του υπηρεσία και μετά περνάει από Επιτροπή Απαλλαγών. Είναι μια λίγο σύνθετη διαδικασία που εμείς την καταγράφουμε. Αυτή την καταγράφουμε εμείς στη διαδικασία και την έχει γραμμένη μπροστά του, οπότε μπορεί την χρησιμοποιεί ως οδηγό ενεργειών. Αλλά διαδικαστικά στο σύνολό της θεωρείται από εμάς ευκολότερη από αυτή που ακολουθείται μέσω της προξενικής αρχής, που είναι η δεύτερη επιλογή που θα πούμε. Δηλαδή, ο άλλος να αποφασίσει να μην ταξιδέψει στην Ελλάδα και να αρχίσει τη διαδικασία εδώ, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτή είναι η δεύτερη επιλογή. Αυτή που περιγράψαμε όμως προηγουμένως ως πρώτη, μέσω Ελλάδας, θεωρείται από εμάς, λόγω πείρας, ευκολότερη διαδικαστικά. Είναι πιο εφικτό να πάρει κάποια αναβολή με αυτόν τον τρόπο παρά από το να το επιχειρήσει μέσω της προξενικής του αρχής εδώ, του προξενικού γραφείου. Αναβολή γιατί όμως. Ή και απαλλαγή, σωστά ή όχι? Αναβολή ή και απαλλαγή. Ανάλογα τη βαρύτητα της πάθησης, σωματικής ή ψυχικής.
Η δεύτερη επιλογή λοιπόν είναι να παρουσιαστεί παραμονές της κατατάξεως πάντα, έτσι, με το χαρτί κατατάξεώς του, ναι, στην προξενική του αρχή, δηλαδή στο προξενικό γραφείο εδώ στο Λονδίνο, ναι, παραδείγματος, ναι, χάρη, να δηλώσει ότι έχει μια πάθηση με χαρτί από γιατρό εδώ, ναι, που θα τον έχει εξετάσει, γιατί χωρίς γιατρό δεν τον κάνουν δεκτό εδώ στην προξενική αρχή, αλλά και στην Ελλάδα τέτοιο. Άρα πρέπει να έχει ένα χαρτί και από εδώ, ναι, ανάλογη ειδικότητα. Όχι μεταφρασμένο. Όχι απαραίτητα. Ναι. Γιατί εδώ η γλώσσα είναι γνωστή. Συστήνεται η ειδική στρατολογική επιτροπή της προξενικής αρχής εδώ, η οποία συστήνεται από συγκεκριμένα άτομα του προξενικού γραφείου. Συνυπογράφουν μία γνωμάτευση με τον ιατρό ως μέλος, ναι, της επιτροπής, και αυτή η γνωμάτευση αποστέλλεται στην Επιτροπή Απαλλαγών στην Ελλάδα μέσω της στρατολογικής υπηρεσίας. Και εκεί αποφασίζεται χωρίς ο ίδιος να παρίσταται. Να πάει στην Ελλάδα, κατάλαβα. Έτσι, μόνο με τα δικαιολογητικά, εάν θα πάρει αναβολή ή απαλλαγή ή αναλόγως. Τι γίνεται, μου έλεγες λίγο πιο πριν για τους μόνιμους κατοίκους εξωτερικού. Ότι εφόσον φτάσει σε αυτό το στάδιο, να είσαι πια μόνιμος κατοίκους εξωτερικού, τι γίνεται με την αναβολή. Λοιπόν, οι μόνιμοι κατοίκοι εξωτερικού. Καταρχήν, πότε γίνεσαι μόνιμος κατοίκος εξωτερικού. Αυτό είναι το σωστό, έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε. Έχουμε διάφορες κατηγορίες μόνιμων, ναι, κατοίκων εξωτερικού. Δηλαδή, υπάρχουν Έλληνες οι οποίοι γεννήθηκαν στο εξωτερικό και ζουν συνέχεια στο εξωτερικό μέχρι σήμερα ή μέχρι τη στιγμή που τους καλούν στρατιώτες. Ναι. Υπάρχουν Έλληνες. Η δεύτερη γενιά, ας πούμε, Ελλήνων, ναι. Ακριβώς. Υπάρχουν Έλληνες οι οποίοι γεννήθηκαν Ελλάδα, έφυγαν στο εξωτερικό και ζουν στο εξωτερικό κάποια χρόνια. Υπάρχουν Έλληνες που γεννήθηκαν στο εξωτερικό, ταξίδεψαν Ελλάδα, έμειναν κάποια χρόνια, έφυγαν πάλι στο εξωτερικό. Mm. Ή κάποια μια άλλη κατηγορία Ελλήνων που έχουν αλλάξει δύο και τρεις χώρες κατά τη διάρκεια των ετών, ναι, που είναι στο εξωτερικό. Άρα έχουμε διαφοροποιήσεις στην αντιμετώπιση της κάθε περίπτωσης από αυτές. Όμως για όλους αυτούς ισχύει ότι είτε συμπληρώσουν 7 έτη βιοποριστικής εργασίας και εγκατάστασης στο εξωτερικό συνεχόμενα, είτε 11 χρόνια συνεχόμενα κύριας και μόνιμης εγκατάστασης, που σημαίνει και σπουδές και εργασία. Πώς μπορείς να αποδείξεις ότι έμεινες στο Ηνωμένο Βασίλειο χωρίς να δουλεύεις? Αυτό, τι ζητάει, ας πούμε, το ελληνικό κράτος? Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Γιατί η νομοθεσία, η στρατολογική, δεν περιγράφει συγκεκριμένα ποια δικαιολογητικά, ναι, πρέπει, απαιτούνται για την κάθε περίπτωση. Διότι υπάρχει διαφορετικότητα ανάλογα την κοινωνία που ζει κάποιος. Δηλαδή, από χώρα σε χώρα υπάρχουν διαφορές. Και άλλα διαδικαιολογητικά, φαντάζομαι. Ναι, προσεγγίζουν, ναι, στο γενικό τους κορμό, αλλά υπάρχουν μικρές έστω διαφορές. Αυτά που γενικά ζητούν οι προξενικές αρχές, πέρα από ένα πιστοποιητικό της Ελλάδας όπου φαίνεται η εγγραφή τους στα Μητρώ Αρένων, το οποίο, ναι, πρέπει να είναι πρόσφατο, του τελευταίου διμήνου, πρέπει σίγουρα για αυτούς που εργάζονται να υπάρχουν τα income tax returns, οι φορολογικές φόρμες, πρέπει να υπάρχουν πιστοποιητικά σπουδών, transcripts από τα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τα πτυχία τους. Αυτά βέβαια σε original μορφή ή σε ακριβή αντίγραφα, ναι, όχι σε απλά αντίγραφα, υπάρχει σε αυτό πρόβλημα πολύ συχνά. Όχι μια απλή δηλαδή φωτοτυπία. Ακριβώς. Χρειάζονται οπωσδήποτε τα utility bills, bank statements, υπάρχουν πάρα πολλά είδη εγγράφων. Και αυτό εσύ για ποιο μπορείς λόγο να βοηθήσεις τον κόσμο να τους πεις ακριβώς, ακριβώς τι χρειάζεται, έγγραφα χρειάζονται για την να περίπτωση δείξουν ότι είναι μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού. Ανάλογα την περίπτωση, ναι. Οπότε γίνεσαι μόνιμος κάτοικος εξωτερικού, mm, με όλα αυτά δικαιολογητικά. Τι γίνεται μετά? Μόλις λοιπόν το πακέτο των δικαιολογητικών κριθεί επαρκές, ναι, από την προξενική αρχή, εκδίδεται ένα πιστοποιητικό, το πιστοποιητικό του μονίμου κατοίκου εξωτερικού, το οποίο είτε χορηγείται το original στον ίδιο το ενδιαφερόμενο, είτε αποστέλλεται με το διπλωματικό σάκο στην στρατολογική του υπηρεσία. Και μπορείς να το κάνεις και εσύ αυτό. Μπορώ να το κάνω και εγώ αυτό, με εκπροσώπηση βεβαίως. Με εξουσιοδότηση σχετική. Και από εκεί και πέρα η στρατολογική υπηρεσία με το original το πιστοποιητικό, γιατί αυτό εκδίδεται για τη στρατολογική υπηρεσία, ναι, του χορηγεί του ενδιαφερόμενου μία αναβολή επαόριστον, για όσο χρόνο δηλαδή ζει εκτός Ελλάδας, και έτσι λοιπόν πάβει να τον αναζητά, πάβει και να τον νόμιμος ψάχνει και είναι νόμιμος. Μπορεί να έρχεται στην Ελλάδα και να μένει μέχρι 6 μήνες το χρόνο, ναι, χωρίς κανένα πρόβλημα. Και ξανά βέβαια υπάρχει θέμα ότι δεν ξέρεις αν μπορεί ο άλλος να σε ελέγξει ότι είσαι 6 μήνες, σωστά. Γι' αυτό πρέπει να ζητάς ότι εισφράγεσαι. Σωστό. Γι' αυτό πρέπει, για να αποδεικνύεις ότι δεν τους υπερεύεις αυτούς τους 6 μήνες, ναι, καλό είναι να ζητάς να σου σφραγίζουν το διαβατήριο ή, ναι, να φυλάς τα ταξιδιωτικά σου, τα έγγραφα, δηλαδή εισιτήρια, ναι, αεροπορικών, ναι, εταιριών, τέτοια πράγματα.
προκειμένου να μπορέσεις εύκολα αργότερα να αποδείξεις του λόγου του αληθές. Άπαξ όμως και ξεπεράσεις αυτό το εξάμεινο στην Ελλάδα, τότε πάλι. Εάν ξεπεράσεις το. Χάνεις την αναβολή, φαντάζομαι. Χάνεις την ιδιότητα του μονίμου κατοίκου εξωτερικού, γιατί έχεις υπερβεί το μισό έτος συν μία μέρα παραμονή στην Ελλάδα. Οπότε πάλι σε κυνηγάνε για να πας στρατό. Μετά πάλι θεωρητικά, πάλι από τα ίδια. Σε μία κατηγορία, ναι. Και μέχρι τι ηλικία, δηλαδή, πες ότι, ότι είσαι μόνιμος κατοίκου εξωτερικού, έχεις πάρει αναβολή επαόριστον και μη συνεχίσεις και μένεις στο εξωτερικό. Μέχρι τα 45. Μέχρι τα 45. Τα 45 έτη της ηλικίας είναι το όριο που πλέον δεν υπέχει στρατεύσιμη υποχρέωση. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος μπορεί να έχει πάρει αναβολή επαόριστον και να αποφασίσει στα 40 του να γυρίσει στην Ελλάδα. Μπορεί να έχει βρει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, να κάνει μια μεταπίδηση από το Ηνωμένο Βασίλειο στην Αθήνα, ας πούμε. Εκεί τι κάνεις, πρέπει να πεις στρατολογία ότι επιστρέφω μόνιμα στην Ελλάδα, σωστά, και να κόψει την αναβολή επαόριστον. Κόβεις την αναβολή επαόριστον. Και πας στρατό. Πηγαίνει στρατό για 20 μέρες, όπως είπαμε πριν, εφόσον έχεις υπερβεί το 33ο έτος της ηλικίας σου. Ακριβώς. Είσαι 40 λοιπόν. Και πληρώνεις το υπόλοιπο. Πληρώνεις το υπόλοιπο από το εξάμηνο, γιατί ως μόνιμος κάτοικος εξωτερικού θα υπηρετούσες 6 μήνες. Okay. Άρα θα υπηρετήσεις 5 μήνες και 10 μέρες. Οπότε οποιοδήποτε, να πούμε στον κόσμο ότι οποιοδήποτε θέλει, ας πούμε, να πάει και να γυρίσει στην Ελλάδα και είναι μόνιμος κάτοικος εξωτερικού, θα πρέπει να πει στην καινούργια δουλειά ότι περιμένετε με για 2 εβδομάδες. Να πάω στρατό και έρχομαι. Εάν είναι πριν τα 45, ναι. Ναι. Ακριβώς. Και εδώ πρέπει να πούμε επίσης ότι οι μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού, οι οποίοι έχουν χαρακτηριστεί ως μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού από την κατηγορία των ανυπότακτων, δηλαδή ήταν ανυπότακτοι και έγιναν μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού, ναι. Που σημαίνει ότι για αυτούς υπάρχει και ένα πρόστιμο 6.000 ευρώ που εκκρεμεί στην Ελλάδα. Όταν θα χαρακτηριστούν μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού και πάρουν την αναβολή, το πρόστιμο αυτό μπορούν να το τακτοποιήσουν. Δηλαδή. Εφόσον δεν το έχουν πληρώσει, αυτό μπορεί να ακυρωθεί. Α, μπορεί να ακυρωθεί. Ή αν το έχουν καταβάλει, ναι. Μπορούν να το πάρουν πίσω. Okay. Έτσι, αυτό είναι σημαντικό γιατί είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο χρηματικό και ενδιαφέρει όλη αυτή την κατηγορία. Οπότε υπάρχουν φορές που βλέπω κόσμο και στα Facebook group και αυτά που λένε πω μου ήρθε αυτό το πρόστιμο και τι θα κάνω, αλλά εξακολουθούν να μην είναι μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού. Τι κάνουν σε αυτή την περίπτωση, το πληρώνουν? Πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι το έχουν πληρώσει, τουλάχιστον εμένα μου έχει τύχει αυτό, θεωρώντας ότι πληρώνοντας το θα τακτοποιηθεί η ανυποταξία τους. Ναι. Εσφαλμένα το πληροφορήθηκαν αυτό ή το νόμιζαν. Τώρα, αν αυτή η κατηγορία Ελλήνων που έχουν πληρώσει χαρακτηριστούν, όπως είπαμε, μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού, τα χρήματα αυτά θα τους επιστραφούν. Εάν δεν, για κάποιο λόγο δεν χαρακτηριστούν μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού ή τακτοποιηθούν με άλλο τρόπο, ναι. Ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να συμβεί, τα χρήματα αυτά μένουν στο ελληνικό δημόσιο. Και Χρήστο, πες μου και κάτι τελευταίο. Ποια είναι η διαδικασία που ακολουθούν οι σπουδαστές στο Ηνωμένο Βασίλειο για να πάρουν αναβολή? Τι πρέπει να κάνουν, λοιπόν, πριν έρθουν εδώ πέρα, φαντάζομαι. Τι πρέπει να κάνουν? Το πρώτο που θα πρέπει να κάνουν, κατά τη δική μας τακτική και συμβουλή, είναι να απευθυνθούν στη στρατιωτική τους υπηρεσία, ναι. Και να πάρουν μια αναβολή, έστω ως υποψήφοι ανωτέρων ανωτάτων σχολών, ναι. Εφόσον είναι σε αυτή την ηλικία, γιατί τώρα υποτίθεται ξεκινούν την πορεία τους στην ακαδημαϊκή, ερχόμενοι εδώ, ώστε να έρθουν εδώ ως νόμιμοι από την Ελλάδα, να είναι με αναβολή. Μην το αφήσουν έτσι, μην το αφήσουν έτσι και έρθουν, ναι. Χωρίς να τακτοποιήσουν το στρατολογικό τους. Από εκεί και πέρα, ενώ θα είναι εδώ και θα σπουδάζουν και θα γραφτούν στο πρώτο έτος του πανεπιστημίου τους, θα εκδώσουν ένα πιστοτικό σπουδών από τη γραμματεία του εκπαιδευτικού ιδρύματος, το οποίο θα το καταθέσουν και θα το στείλουν και θα αποδεικνύουν ότι είναι σπουδαστές, θα πάρουν την αναβολή των ανωτέρων ανωτάτων σχολών. Στη συνέχεια, αν θα πάνε για διδακτορικό πια, διότι εάν πάνε για μεταπτυχιακό, ναι. Η αναβολή είναι η ίδια σε διάρκεια με των κυρίων σπουδών, δεν υπάρχει διαφορά. Απλά θέλει διδακτορικό μετά. Μετά θέλει διδακτορικό πλέον για να μεγαλώσει η αναβολή. Θα πάρουν καινούργια αναβολή και το τελευταίο στάδιο είναι για τους διαπρέποντες επιστήμονες στο εξωτερικό, ναι. Που είναι κάτοχοι διδακτορικού, που είναι η μεγαλύτερη σε διάρκεια αναβολή. Που είναι μέχρι το 33ο έτος της ηλικίας. Wow. Και αυτό είναι τι, για να συνεχίσουν το διδακτορικό τους, όχι για να. Αυτό είναι για κάποιους οι οποίοι έχουν πάρει το διδακτορικό και πλέον κάνουν κάποιες έρευνες, είναι σε κάποιες εταιρείες, σε κάποιους οργανισμούς και παρέχουν σπουδαίο έργο. Υπάρχουν κάποιες διατριβές. Σου λένε μην πας στο στρατό, κάτσε εδώ να συνεχίσεις. Ναι, έχουν κάνει δημοσιεύσεις. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι έχουν δημοσιεύσει για αυτούς. Ναι, κατάλαβα. Υπάρχουν δηλαδή πρόσωπα που είναι εξέχοντα ακαδημαϊκά και ερευνητικά.
και τους παρέχεται αυτή η δυνατότητα μέχρι το 33ο έτος ηλικίας να παραμείνουν. Νομίζω σε 25 λεπτά μάθαμε πάρα πολλές απαντήσεις σε ερωτήσεις που έχει κόσμος και διάφορους μύθους από τον ειδικό Χρήστο Μεσαρετζίδη, σωστά το είπα. Τουλάχιστον στα βασικά. Στα βασικά, ναι. Και νομίζω ότι ό,τι άλλες απορίες έχει ο κόσμος που μας βλέπει, μπορεί να στείλει ένα μήνυμα. Τα στοιχεία περνάνε κάτω από την οθόνη. Ασφαλώς. Και βέβαια να θυμούνται ότι η πληροφόρηση είναι πάντοτε γραπτή, γιατί είναι πολύ χρήσιμο αυτό να το έχει γραμμένος να έχει γραμμένη κάποιος την πληροφόρησή του, για να είναι πάντα φρέσκια, έτσι, αξιόπιστη και πλήρης όπως θέλει να την έχει. Τέλεια. Χρήστο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο, χάρηκα πολύ και εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, ακόμα ένα Greek Stories έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να μάθετε πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα στο ίδιο κανάλι, την ίδια ώρα. Καληνύχτα.